Η ιατρική επιστήμη έχει εξελιχθεί ραγδαία τις τελευταίες δεκαετίες, προσφέροντας πρωτοποριακές θεραπείες και βελτιώνοντας το προσδόκιμο της ζωής του ανθρώπου. Υπάρχει όμως μία πικρή αλήθεια. Έχει ξεφύγει από την αρχική της πορεία και κυρίως από την αρχική της κατεύθυνση. Αντί να ασχολείται συνολικά με τον άνθρωπο, περιόρισε τον εαυτό της μόνο στην αντιμετώπιση του συμπτώματος. Έτσι, έκανε την εμφάνισή της η ολιστική ιατρική, που κερδίζει συνεχώς έδαφος γιατί προσφέρει φυσικές και εξατομικευμένες λύσεις στη γενική υγεία. Βασίζεται στην αρχή ότι το σώμα, το μυαλό και το πνεύμα λειτουργούν ως ένα ενιαίο σύνολο και κάνει θαύματα. Μείνετε μαζί μου, γιατί σε αυτό το βίντεο θα βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Στο κανάλι μας ανεβάζουμε βίντεο που αφορούν την ψυχική ενδυνάμωση, τη φυσική ιατρική και τη γνώση της επίδρασης των ενεργειακών θεραπείων στον άνθρωπο. Η ολιστική ιατρική και η κλασική ιατρική συχνά παρουσιάζονται ως αντίθετες προσεγγίσεις. Όμως αυτό δεν είναι αληθές. Η αλλοπαθητική και η ολιστική ιατρική μπορούν να συνεργαστούν αρμονικά, δημιουργώντας μια πιο ισορροπημένη προσέγγιση στην υγειονομική περίθαλψη. Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε πώς αυτές οι δύο προσεγγίσεις συναντώνται και γιατί ένας συνδυασμός τους μπορεί να προσφέρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για την ανθρώπινη υγεία. Πάμε να δούμε τις πιο έγκυρες και διαδεδομένες ολιστικές μεθόδους, ποιες είναι και πώς λειτουργούν. Ο βελονισμός είναι μια παραδοσιακή θεραπευτική μέθοδος που προέρχεται από την Κίνα και χρησιμοποιείται για να ανακουφίσει από διάφορες ασθένειες και πόνους. Βασίζεται στην ιδέα ότι η ενέργεια, το τσι δηλαδή, ρέει μέσω του σώματος και ότι η διαταραχή της ροής αυτής μπορεί να οδηγήσει σε σωματικά ή ψυχικά προβλήματα. Κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας βελονισμού εισάγονται πολύ λεπτές βελόνες σε συγκεκριμένα σημεία του σώματος με σκοπό να αποκαταστήσουν την ισορροπία της ενέργειας και να προάγουν την αυτοθεραπεία. Ο βελονισμός είναι μέρος και αναπόσπαστο κομμάτι της βασικής κινέζικης ιατρικής, η οποία εφαρμόζεται πρωταρχικά καθώς ο γιατρός αυτής της μεθόδου κάνει διάγνωση από τη γλώσσα και το σφιγμό του ανθρώπου και στη συνέχεια χορηγεί το κατάλληλο βότανο. Ο βελονισμός τώρα έρχεται συμπληρωματικά, ώστε να δοθεί μια αληθινά δυναμική λύση σε κάθε πρόβλημα. Η κινέζικη ιατρική, ξέρετε, εξασκείται 3.000 χρόνια αδιάλειπτα. Έχει απολύτως επιστημονική βάση και τεράστια βιβλιογραφία. Μόνο που για να μπορέσει να τη μάθει κάποιος ολοκληρωμένα, βότανα και βελονισμό δηλαδή, πρέπει να διαθέσει περίπου 12 χρόνια και τουλάχιστον προς το παρόν πρέπει να μεταβεί στην πηγή που είναι η Κίνα. Η ομοιοπαθητική είναι μια εναλλακτική θεραπευτική μέθοδος που βασίζεται στην αρχή ότι το όμοιο θεραπεύει το όμοιο. Ιδρύθηκε από τον Γερμανό ιατρό Σάμιουελ Χάχνεμαν το 1796. Ο Χάχνεμαν, αν και αρχικά ακολούθησε τις παραδοσιακές ιατρικές μεθόδους της εποχής, απογοητεύτηκε πολύ γρήγορα από τις πρακτικές της και τις παρενέργειες των φαρμάκων. Έτσι ανέπτυξε τη θεωρία του περιομοίων και δημιούργησε την ομοιοπαθητική, χορηγώντας στους ασθενείς πολύ αραιωμένα διαλύματα από ουσίες που προκαλούσαν τα ίδια συμπτώματα που είχαν οι ασθενείς. Η μέθοδος αυτή διαδόθηκε γρήγορα και απέκτησε δημοτικότητα στην Ευρώπη και την Αμερική, αν και η επιστημονική κοινότητα εξακολουθεί να αμφισβητεί την αποτελεσματικότητά της. Αυτό περισσότερο συμβαίνει γιατί κάθε ολιστική μέθοδος απαιτεί πάρα πολλά χρόνια σπουδών και εργασίας με τον άνθρωπο. Δυστυχώς στις μέρες μας, στις περισσότερες περιπτώσεις, οι σπουδές γίνονται επιπόλαια και επιφανειακά, με αποτέλεσμα πολλές φορές να κατηγορείται η μέθοδος και όχι η ουσία. Ότι δηλαδή το άτομο που εξασκεί κάποια μέθοδο δεν έχει εκπαιδευτεί επαρκώς.
Η βοτανοθεραπεία είναι μια φυσική θεραπευτική μέθοδος που χρησιμοποιεί τα φυτά και τα εκκυλίσματά τους για την πρόληψη και τη θεραπεία διάφορων ασθενειών ή προβλημάτων υγείας. Βασίζεται στην παραδοσιακή γνώση για τις θεραπευτικές ιδιότητες των φυτών, η οποία έχει περάσει από γενιά σε γενιά. Έχει ιστορία χιλιάδων ετών και χρησιμοποιείται σε πολλές κουλτούρες όπως η κινέζικη, η ινδική, αλλά και η ευρωπαϊκή, για να αντιμετωπίσει διάφορα θέματα υγείας, από το κοινό κρυολόγημα μέχρι και σοβαρές παθήσεις. Τα φυτά που χρησιμοποιούνται στη βοτανοθεραπεία περιέχουν ενεργά συστατικά που μπορούν να έχουν αντιφλεγμονώδεις, αντιοξυδωτικές, καταπραϊντικές και αντιβακτηριακές ιδιότητες. Είναι δημοφιλής, συμπληρωματική μέθοδος σε όλο τον κόσμο για τη φυσικότητα και τις σχεδόν μηδενικές παρενέργειες σε σχέση με τα φαρμακευτικά σκευάσματα. Δυστυχώς όμως, στο δυτικό κόσμο επενδύσαμε πολύ στην κλασική ιατρική και έχουμε χάσει μεγάλο μέρος της γνώσης και της εφαρμογής των υπέροχων χιλιάδων βοτάνων που φύονται στον ευρωπαϊκό χώρο, αλλά και στην Ήπειρο της Αμερικής. Εδώ θα ήθελα να μου επιτρέψετε να είμαι κάπως περισσότερο αναλυτική, εφόσον είναι και το αντικείμενό μου. Όπως επίσης να είμαι και πολύ ξεκάθαρη, γιατί υπάρχει μεγάλο μπέρδεμα σε σχέση με το τι είναι και ποιες είναι οι ενεργειακές θεραπείες. Σύμφωνα λοιπόν με τη δική μου γνώση, από τη θέση που βρίσκομαι, της ενεργειακής θεραπεύτριας δηλαδή, και κάνοντας μια έρευνα πάνω από 20 χρόνια για αυτό το ζήτημα, μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι οι ενεργειακές θεραπείες στον πλανήτη μας είναι 3 και έχουν όνομα. Η παλαιότερη στη σύγχρονη ιστορία μας είναι το Reiki. Η αμέσως επόμενη χρονολογικά είναι η κοσμοενεργειακή θεραπευτική και η τρίτη είναι το Reconnective Healing. Το Reiki είναι μια μέθοδος που εμφανίστηκε στον πλανήτη στο τέλος του 1800. Εργάστηκε μαζί της ο Ιάπωνας θεραπευτής Dr. Usui και πρόκειται για μια συγκεκριμένη ηλεκτρομαγνητική φυσική θεραπευτική ενέργεια, την οποία ο κάθε θεραπευτής αποκτά υποχρεωτικά με συντονισμό ή, με πιο απλά λόγια, μοίηση. Αν και είναι πολύ γνωστή και διαδεδομένη, θεωρείται αρκετά παροχημένη στις μέρες μας, διότι ο πλανήτης έχει αυξήσει την ενεργειακή ταχύτητά του και επίσης η συχνότητα του Reiki προέρχεται μέσα από το Matrix, από την περιοχή της τέταρτης διάστασης. Οπότε αυτό περιορίζει αρκετά τις δυνατότητες μιας γρήγορης αλλά και μόνιμης θεραπείας. Για όσους δεν είναι και πολύ εξοικειωμένοι με τις διαστάσεις, να πούμε ότι οι 3 διαστάσεις αφορούν τη φυσική υλική υπόσταση στον πλανήτη μας, ενώ η τέταρτη σχετίζεται με το γραμμικό μας χρόνο. Το 1980 τώρα έκανε την εμφάνισή του ένα τεράστιο και ολοκληρωμένο επιστημονικό σύστημα υγείας που χρησιμοποιεί περίπου 2.000 διαφορετικές ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες, οι οποίες προέρχονται εκτός του γήινου Matrix από την 5η, 6η και 7η χωροχρονική διάσταση. Πρόκειται για το ολιστικό επιστημονικό σύστημα της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής που συνδυάζει την ψυχολογία, τη φυσική ιατρική και ασφαλώς τη χρήση των κβαντικών ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων. Όλα αυτά είναι ενωμένα ως μία επιστήμη. Έφτασε στα χέρια μας μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και αφού προηγουμένως το σύστημα είχε δοκιμαστεί με επιστημονικούς όρους. Με πείραμα δηλαδή σε χιλιάδες ανθρώπους με θεαματικά θεραπευτικά αποτελέσματα. Έχει διαπιστωθεί ότι αναστέλει, μειώνει και θεραπεύει τουλάχιστον 50 πολύ γνωστές ασθένειες σε παθολογικό επίπεδο. Όπως μπορεί επίσης να δημιουργήσει ψυχική ισορροπία, ενδυνάμωση και ανθεκτικότητα απέναντι στους ασταθείς παράγοντες της ζωής. Απαιτούνται πολλά έτη σπουδών και ασφαλώς συντονισμός με τις ανάλογες συχνότητες από εγκεκριμένο και έμπειρο δάσκαλο της μεθόδου που καλό είναι να διευθύνει και κάποια σχολή για να μπορεί να βεβαιωθεί η πραγματική πιστοποίηση ολοκληρωμένων σπουδών. Το 1993 τώρα αναπτύχθηκε από τον Αμερικανό χειροπράκτη Dr. Eric Pearl το Reconnective Healing και είναι η τρίτη και τελευταία διαπιστωμένη ενεργειακή μέθοδος θεραπείας. Ο ίδιος, από ό,τι φαίνεται, ανέπτυξε μια προσωπική σύνδεση με μια συμβατική συχνότητα που προέρχεται από την 5η χωροχρονική διάσταση, η οποία είναι εξαιρετικά αποτελεσματική σε ό,τι αφορά την ανθρώπινη ύπαρξη, καθώς επανασυνδέει το άτομο με την ενεργειακή του προέλευση και μέσα από αυτόν τον τρόπο εκκινείται και πάλι ο μηχανισμός της αυτοθεραπείας τόσο σε πνευματικό όσο και σε φυσικό επίπεδο.
Είναι, ξέρετε, πολλαπλά αποτελεσματική, καθώς έχει διαπιστωθεί αρκετές φορές ότι κάποιος που επισκέφθηκε έναν θεραπευτή για ένα συγκεκριμένο θέμα και μετά το τέλος των συνεδριών έχει υπάρξει βελτίωση και σε δεύτερο ζήτημα που τον απασχολούσε. Οτιδήποτε άλλο πέραν αυτών των 3 μεθόδων ενεργειακής θεραπείας, στην καλύτερη περίπτωση οποιοσδήποτε ισχυρίζεται ότι είναι ενεργειακός θεραπευτής, γενικά και απροσδιόριστα, είτε κάτι τέτοιο ανήκει στη σφαίρα της φαντασίας του ή εφαρμόζει κάτι άγνωστο που μπορεί να αποδειχθεί εξαιρετικά βλαβερό και επιζήμιο, καθώς ποιος ξέρει με τι συχνότητες συνδέεται και πώς ακριβώς γίνεται η εφαρμογή αφού δεν υπάρχουν γνωστά και δοκιμασμένα πρωτόκολλα. Σε αυτό το σημείο θέλω να κάνουμε μια απαραίτητη διευκρίνηση. Θεραπείες όπως το Theta Healing, το Pranic Healing και η μέθοδος Silva για παράδειγμα ανήκουν στις ενεργειακές τεχνικές και όχι στις ενεργειακές θεραπείες, καθώς ο practitioner δεν λαμβάνει συντονισμό σε κάποια ενεργοπληροφοριακή συχνότητα προκειμένου να τη διοχετεύσει με θεραπευτικό σκοπό κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας. Ο διαλογισμός είναι μια πρακτική που χρησιμοποιείται για την ηρεμία του νου και την αύξηση της συνειδητότητας. Εμπλέκει τεχνικές όπως η συγκέντρωση στην αναπνοή, η παρατήρηση των σκέψεων ή η επανάληψη λέξεων, τα γνωστά σε όλους μας μάντρας, με σκοπό να επιτευχθεί βαθιά χαλάρωση, αυτογνωσία και ψυχική ηρεμία. Η πρακτική του διαλογισμού έχει αποδειχθεί ότι προσφέρει πολλά ωφέλη, όπως τη μείωση του άγχους, τη βελτίωση της συγκέντρωσης και την ενίσχυση της συναισθηματικής υγείας. Στο διαδίκτυο υπάρχουν πολλά βίντεο με διάφορα είδη διαλογισμών. Διάλεξτε ένα που νομίζετε ότι σας ταιριάζει και προσπαθήστε να τον εφαρμόσετε τουλάχιστον για 10 λεπτά την ημέρα. Οι διαφορές που θα διαπιστώσετε θα είναι εξαιρετικά ωφέλιμες για σας. Η διατροφική ιατρική είναι κλάδος της συμπληρωματικής ιατρικής που επικεντρώνεται στη χρήση της διατροφής για την πρόληψη, θεραπεία και διαχείριση διαταραχών και παθήσεων του οργανισμού. Δεν έχει και μεγάλη σχέση με την επιστήμη της διαιτολογίας. Αντί να χρησιμοποιεί θερμιδικά ή διατροφικά τρίκ ή ακόμα και φάρμακα, η διατροφική ιατρική βασίζεται στη σωστή και ισχυρή σύνθεση της διατροφής με στόχο τη βελτίωση της υγείας και τη λειτουργία του οργανισμού σε κυταρικό και βιολογικό επίπεδο. Αυτή η προσέγγιση θεωρεί ότι τα θρεπτικά συστατικά, βιταμίνες, μέταλλα, αντιοξυδωτικά, πρωτεΐνες, λιπαρά οξέα και άλλα παίζουν καθοριστικό ρόλο στην αποκατάσταση και στη διατήρηση της υγείας, καθώς και στην ενίσχυση του νοσοποιητικού συστήματος και της ενέργειας του οργανισμού. Μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία καταστάσεων όπως η παχυσαρκία, ο διαβήτης, οι καρδιαγγειακές παθήσεις, οι φλεγμονές, οι διαταραχές του εντέρου και ό,τι άλλο σκεφτείτε. Η διατροφική ιατρική, που πρώτος διδάξας ήταν ο Ιπποκράτης, ενσωματώνει στοιχεία από τις επιστήμες της διατροφής, της ιατρικής και της βιοχημίας, προσφέροντας εξατομικευμένη και ολιστική προσέγγιση για την υγεία του ατόμου. Όπως είδαμε μέχρι τώρα, ο βασικός στόχος της ολιστικής ιατρικής δεν είναι απλώς να θεραπεύσει μια πάθηση, αλλά να βοηθήσει τον ασθενή να βρει τη συνολική του ισορροπία και ευεξία, βελτιώνοντας τα επίπεδα συνειδητότητας και μέσα από αυτό να οδηγηθεί στη θεραπεία σε κάθε θέμα που τον απασχολεί. Η πραγματική σύγκληση της ολιστικής και της σύγχρονης ιατρικής βρίσκεται σε μια πιο ολοκληρωμένη ολιστική προσέγγιση στην υγειονομική περίθαλψη. Σε πολλές χώρες, μάλιστα, όπως η ΗΠΑ και η Γερμανία, νοσοκομεία και κλινικές πλέον εφαρμόζουν συνδυαστικές θεραπείες, όπου η κλασική ιατρική συνεργάζεται με εναλλακτικές μεθόδους. Ο τρόπος όμως που εξασκείται σήμερα η ιατρική σχεδόν παγκόσμια έχει απόλυτο συσχετισμό με τις φαρμακοβιομηχανίες και τον κύκλο εργασιών γύρω από αυτές. Δυστυχώς, αυτό έχει φέρει ένα μονόδρομο και δεν αφήνει ουσιαστικά περιθώρια για σοβαρή ανάπτυξη και άλλων μεθόδων. Πάντως, το μέλλον δείχνει αισιόδοξο. Η έρευνα για το πώς η ανθρώπινη συνείδηση, το ενεργειακό πεδίο και το σώμα αλληλεπιδρούν συνεχίζεται και συνεχώς έρχονται νέες ανακαλύψεις που επιβεβαιώνουν όσα οι παραδοσιακές ολιστικές πρακτικές υποστηρίζουν εδώ και αιώνες. Φίλες και φίλοι,
Η ολιστική ιατρική και η σύγχρονη επιστήμη δεν είναι αντίθετες προσεγγίσεις, αλλά δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Όταν η ιατρική ενσωματώσει τόσο την τεχνολογία και την επιστημονική ακρίβεια, όσο και τις φυσικές και ενεργειακές θεραπείες, το αποτέλεσμα θα είναι μια πιο ολοκληρωμένη και ανθρώπινη προσέγγιση στην υγεία. Αν θέλουμε πραγματικά να βελτιώσουμε τη ζωή μας, το μυστικό βρίσκεται στη συνεργασία των δύο αυτών κόσμων. Εσείς τι πιστεύετε για όλο αυτό? Έχετε κάποια εμπειρία με την ολιστική ιατρική? Αφήστε την γνώση σας ή την εμπειρία σας στα σχόλιά μας. Μας ενδιαφέρουν πολύ άλλωστε η δική σας γνώμη, το γνωρίζετε αυτό. Οι καινούργοι εδώ μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να χτυπήσετε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Να μας δώσετε ένα like και να βεβαιωθείτε ότι έχετε μοιραστεί αυτό το βίντεο με τους φίλους σας για να μεγαλώσουμε και να κάνουμε ακόμη πιο δυνατή την κοινότητα των ανθρώπων που σκέφτονται με τον καινούριο αναβαθμισμένο τρόπο πάνω στον πλανήτη. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας. Γιατί λέτε εσείς? Γιατί είναι ό,τι πολυτιμότερο έχετε.